Σπορ του Μίκαελ Σουμάχερ, μετά φυσικά τους αγώνες ταχύτητας, τον φέρνει αντιμέτωπο με τον μεγαλύτερο αγώνα της ζωής του. Όχι για κάποιο έπαθλο ή διάκριση, αλλά για να παραμείνει ζωντανός μετά το σοβαρό ατύχημα που είχε χθες το πρωί στο χειμερινό θέρετρο Μεριμπέλ στις Γαλλικές Άλπεις, κάνοντας σκι εκτός πίστας. Ο Γερμανός υπερπρωταθλητής της Φόρμουλα 1 χτύπησε το κεφάλι του σε ένα βράχο και παρότι φορούσε κράνος ασφαλείας, μεταφέρθηκε αρχικά στο πλησιέστερο νοσοκομείο για τις πρώτες βοήθειες και από εκεί σε αυτό της Γκρενόμπλ, καθώς τα τραύματα ήταν αρκετά σοβαρά. Οι ώρες είναι κρίσιμες για τον Σουμάχερ, ο οποίος βρίσκεται σε κόμμα με βαρύτατες κρανιακές κακώσεις που προκάλεσαν εγκεφαλική αιμορραγία και χρειάστηκε άμεση νευροχειρουργική επέμβαση, σύμφωνα με το ιατρικό ανακοινωθέν του νοσοκομείου της γαλλικής πόλης. Monsieur Schumacher a été admis au centre hospitalier universitaire de Grenoble à 12h40 suite à un accident de ski survenu à Méribel en fin de matinée. Il souffrait d'un traumatisme crânien grave avec coma à son arrivée qui a nécessité une intervention neurochirurgicale. Il reste dans une situation critique. Στο πλευρό του είναι από την πρώτη στιγμή η σύζυγός του και τα δύο του παιδιά, καθώς βρίσκονταν οικογενειακώς για διακοπές των Χριστουγέννων στις Γαλλικές Άλπεις, όπου η οικογένεια Σουμάχερ είχε εξοχική κατοικία. Από το Παρίσι βρέθηκε σπευσμένα στην Γκρενόμπλ και ο καθηγητής ιατρικής Ζεράρ Σαγιάν, προσωπικός φίλος του Γερμανού από το 1999, όταν ο Σουμάχερ είχε σπάσει το πόδι του σε ατύχημα στην πίστα του Silverstone. Άλλη μια φορά το 2001 στο Grand Prix της Αυστραλίας, ο Σουμάχερ είχε βγει εκτός πίστας με μεγάλη ταχύτητα, χωρίς ωστόσο να τραυματιστεί σοβαρά. Στην 20χρονη καριέρα του στη Φόρμουλα 1, ο Γερμανός που σε 5 μέρες κλείνει τα 45 του χρόνια, κατέκτησε 7 πρωταθλήματα, οδηγώντας στα όρια, ωστόσο μια βόλτα στο βουνό ίσως αποδειχθεί μοιραία για τη ζωή του. Κάτι που απέφχονται φίλοι και συναθλητές, όπως ο Βραζιλιάνος ομόσταυλός του στη Φεράρι, Φελίπε Μάσα, που έγραψε στο Instagram: «Προσεύχομαι για σένα, αδερφέ μου. Ελπίζω να αναρρώσεις γρήγορα. Ο Θεός να σε ευλογεί, Μίκαελ». Εξίσου συγκινητικό το μήνυμα και του Γερμανού νυν παγκόσμιου πρωταθλητή Σεμπάστιαν Φέτελ, για τον οποίο ο Σουμάχερ υπήρξε πρότυπο στα πρώτα του βήματα. «Ο Μίκαελ ήταν σαν πατέρας μου στη Φόρμουλα 1, ήταν και θα είναι δίπλα μου σε κάθε φάση της καριέρας μου». Στο νοσοκομείο βρέθηκε από την πρώτη στιγμή και ο Γάλλος βετεράνος πιλότος της Φόρμουλα 1, Ολιβιέ Πανής, που ζει εδώ και χρόνια στην Γκρενόμπλ. Tant que je ne sais pas ce qu'il a, je veux dire, je suis comme vous, j'ai écouté les informations comme vous, et comme je suis d'ici, je suis passé le voir. Encore une fois, on ne peut pas le voir, donc on verra ça demain. Vous allez revenir demain? Voilà. Merci. Vous avez pu voir sa famille, non? Non, rien du tout. Je sais qu'ils sont arrivés, mais pour l'instant, on peut voir personne. On verra ça demain. Η τραγική ηρωνία για την οικογένεια Σουμάχερ είναι πως η μητέρα του το 2003 έπεσε μέσα στο σπίτι της, χτύπησε στο κεφάλι και πέθανε από κεφαλική αιμορραγία. Όλοι τώρα εύχονται ο Μίκαελ να ξορκίσει την κατάρα και να βγει νικητής στη μεγαλύτερη μάχη της ζωής του.